Τώρα προκαλεί αποκάλυψη ότι ο ντράμερ του πρώην συγκροτήματος Pix Lux είχε καταδικαστεί για γενετήσιες πράξεις σε βάρος ανήλικης 6 τότε ετών. Η καταγγελία έγινε το 2013 και στον 69χρονο ντράμερ πρωτόδικα επιβλήθηκε το 19 κάθριξη 12 ετών. Θέλω να δικαιωθεί δικαστικά το παιδί μου, λέει η μητέρα, η οποία με φρίκη είχε ακούσει την κόρη της να της αποκαλύπτει όσα υπέστη από το γνωστό ντράμερ του συγκροτήματος. Η δίκη που ήταν προγραμματισμένη να πραγματοποιηθεί σήμερα πήρε αναβολή για τις 11 Απριλίου. Ανακοίνωση εξέδωσε το πρώην συγκρότημα Pix Lux πως ο ντράμερ έχει πάψει να συνεργάζεται με το συγκρότημα εδώ και χρόνια. Η παρατηρητικότητα μιας μητέρας και η ικανότητά της να ξεκλειδώνει τη μικρή της κόρη και να την κάνει να της εκμυστηρευτεί τα όσα συνέβαιναν στο σπίτι του γνωστού ντράμερ ήταν η αρχή για την αστυνομία ώστε να εξιχνιάσει ακόμη μια υπόθεση σεξουαλικής κακοποίησης παιδιού. Η καταγγελία έγινε το 2013 και στον 69χρονο ντράμερ πρωτόδικα επιβλήθηκε το 2019 κάθριξη 12 ετών. Ο δικηγόρος της οικογένειας υποστηρίζει πως η 16χρονη σήμερα δεν έχει αλλάξει στο παραμικρό την αρχική της κατάθεση που δόθηκε μόλις ήταν 8 ετών και μάλιστα σε εξειδικευμένους αστυνομικούς και ψυχολόγους. Συγκεντρώνει όλα τα κριτήρια η κατάθεσή του, του περιεχομένου που πρέπει να έχει μια αξιόπιστη κατάθεση. Δηλαδή, να τοποθετήσει τα γεγονότα σε χρόνο, σε τόπο, στις περιστάσεις, να δείξει ποιος του το έκανε ή πόσοι του το έκαναν, γενικότερα μιλάμε. Εδώ έχουμε συγκεκριμένο άνθρωπο, όχι κανέναν άλλο, να εξηγήσει τι αισθανόταν όταν συνέβαινε, να μπορεί να μιλήσει για διάρκειες, να μπορεί να θυμηθεί λεπτομέρειες περιφερειακές του πότε συνέβαινε και γιατί συνέβαινε. Σύμφωνα με το κατηγορητήριο, υπέρανω πάσης υποψίας μουσικός και πατέρας δύο παιδιών, άφηνε τα μικρά παιδιά που παραθέριζαν κοντά στο εξοχικό του να παίζουν στην αυλή του. Ενώ σε ορισμένες περιπτώσεις τα έβαζε στο σπίτι του για να ικανοποιήσει τις αρρωστημένες ωρέξεις τους. Η μητέρα που αποκάλυψε τη δράση του αδίστακτου ντράμερ ζητά την παραδειγματική του τιμωρία. Θέλω να δικαιωθεί δικαστικά το παιδί μου και η δικαίωση αυτή με πεπισμένη ότι θα συμβάλλει στο να δικαιωθούν και άλλα παιδιά που έχουν υποστεί τέτοια τραύματα. Γιατί κάποια από αυτά μίλησαν και δεν έτυχαν τη ανάλογη προσοχή. Κάποια ντράπηκαν να μιλήσουν, κάποιε οικογένειε δεν ήξεραν πώ να το διαχειριστούν και κάποιε άλλε δεν είχαν τα ψυχικά αποθέματα να φτάσουν αυτό τον αγώνα μέχρι το τέλο. Έχω ηθικό χρέο σαν μάνα και σαν γυναίκα να φτάσω στο τέλος. Το διάσημο συγκρότημα Pix Lux, το οποίο φέρεται να συμμετείχε ο κατηγορούμενος, εξέδωσε ανακοίνωση αναφέροντας πως ο εν λόγω μουσικός δεν αποτελούσε μέλος τους, αλλά περιστασιακά συνεργαζόμενος, που μάλιστα έχει σταματήσει τη συνεργασία του εδώ και χρόνια. Στα 30 και πλέον αυτά χρόνια έχουμε συνεργαστεί με εκατοντάδες μουσικούς και τεχνικούς. Ο συγκεκριμένος μουσικός που αναφέρεται στα δημοσιεύματα έχει πάψει να συνεργάζεται με το συγκρότημα εδώ και χρόνια για τελείως διαφορετικούς λόγους από αυτούς που κατηγορείται και στο διάστημα αυτό δεν έχει υπάρξει ή οποιαδήποτε επαφή μαζί του. Τα μέλη του συγκροτήματος μάλιστα εκφράζουν τη στήριξή τους στο θύμα. Θέλουμε να δηλώσουμε την αμέριστη συμπαράστασή μας και τη βαθιά μας λύπη σε αυτή την οικογένεια και σε αυτό το κορίτσι που βίωσε κάτι τόσο βάναυσο και αποτρόπαιο για την ψυχή του και το σώμα του. Η δίκη αναβλήθηκε στο εφετείο για τον Απρίλιο.